Γεια σας παιδιά, παίζουμε παίζουμε στο HMC server, παίζουμε block party πω ρε φίλε, παίζουμε hide and seek. Γιατί hide and seek, γιατί δεν χρειάζεται να κάθεσαι ώρες. Προσπαθείς να κάθεσαι εδώ. Εγώ θα κάτσω εδώ, γιατί θα καταλάβω να ξετούμε εδώ. Τι λέει ρε. Λοιπόν, το πρόγραμμα είναι σύντομο. Δευτέρα Παρασκευή θα έχουμε βιντεάκια. Λοιπόν, Δευτέρα Παρασκευή βιντεάκια έχουμε. Θα κάνω live streams κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή θα κάνω live streams πάντα φιλτρία. Θα έχω link στην περιγραφή για το Twitch. Αυτός εκεί πέρα ο Lee Nugget είναι επικίνδυνος. Τι ξέρω. Δεν πιστεύω να μου βρουνε. Πιστεύω θα ακούσει λίγο. Λοιπόν, το κανάλι το έχουμε ένα φίλο μου. Θα παίζουμε πολλά παιχνίδια. Ο φίλος μου θα κάνει, πιστεύω, για πολύ LOL αντί για Minecraft. Εγώ κάνω LOL, Minecraft επειδή το Bandicam που γράφω κάνει καλύτερα βιντεάκια. Και αυτά ήθελα να σου πω. Πάω να φύγουμε, λέτε. Να φύγουμε. Εγώ φεύγω, άντε, γεια. Knobback, ούτε. Ωραία φίλε, Knobback. Τι είναι αυτός. Πάμε. Πρέπει να φύγω από εδώ. Όχι ρε φίλε, πρέπει να φύγω από εδώ. Ω μαλάκα, ωραία μαλάκα, ωραία, τι fail ήταν αυτό, τι fail ήταν αυτό, ωραία, τι fail ήταν αυτό. Έκανε και μεγάλη την πουλά. Άντε, γεια. Τι Knobback έχει, Knobback ένα. Συγγνώμη που δεν μιλάω. Τι να κάνω. Πότε θα παίζω. Δεν σημαίνει κάτι. Ωραία. Πάνω εγώ. Σαν πολύ ελεύθερα που θα πετάξω στον ουρανό. Όχι, άσε με σω. Αυτό ήταν το... Α, έχω κι άλλο. Έλα ρε. Please wait. Κομπλέ. Lock destroyer. Iron chestplate. Full iron. Full steel. Έτσι το λέγω. Please wait. Please wait. Ένα κούδι εκεί. Τι cool. Durabilities. Σκόντος durabilities. Όχι. Λοιπόν, εκεί πέρα ήταν νομίζω. Εκεί ήταν ένας μούλης. Ένας μπούλης χοντρούλης. Ωραία, τι κάνεις μωρό, ρε μωρό, ρε. Πέρασε. Τι ξέρω, έχεις ερώτηση εκεί. Κι άλλους, κι άλλους. Κι άλλους. Ωραία το lag. Τι έφαγα, άντε γεια. Οπα, let's go this head. Hides, πολύ λίγη hides. Τι κάνει έτσι. Κατέβασε μουσική. Κατέβασε μουσική, συγγνώμη. Άμα δεν μ' ακούγατε. Ωραία, τι είναι αυτό. Κάτω. Όχι, όχι, ένα wood. Wood, πού πας. Wood, είσαι δικό μου. Θα χτύπησα. Σε ξαναχτύπησα. Άντε, γεια σου φάγα. I've got his head. What side? What's your head? Τίποτα. Πού μπορεί να είναι. Πού μπορεί να... Αφήστε like, θα το δούμε. Αφήστε comment. Όχι like.
Ωρε φίλε, φάγανε ένα σίκερ. Ω, πόσο φίλε. Πόσο φίλε να φάνε ένα σίκερ. You have against for durabilities. Σαν σπουδούς durabilities. Αυτό είναι το match. Έλα ρε, αλήθεια. Τις μικρούλι. Εδώ. Πέθανες. Γιατί είπα να πεθάνω. Αυτό ήταν. Λοιπόν, like, θέλω αυτό ένα like, subscribe, comment. Γεια σας.